Στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής Βόλου τελέστηκε χθες το απόγευμα μέγας πανηγυρικός εσπερινός μεταρτοκλασίας και θείου κηρύγματος, χωροστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ιγνατίου στη μνήμη της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Παρασκευής που η Εκκλησία μας γιορτάζει σήμερα 26 Ιουλίου. Στο μήνυμά του, ο Μητροπολίτης Δημητριάδος Ιγνάτιος τόνισε την ανάγκη του να μείνουμε ενωμένοι εν ώψη της δοκιμασίας που περνάμε με την πανδημία και κάλεσε τους πιστούς να λάβουν όλα τα μέτρα ενάντια στον κορονοϊό προκειμένου να προφυλάξουν τους εαυτούς τους αλλά και τους οικείους τους. Είναι συγκινητική εικόνα, είναι εντυπωσιακή η παρουσία όλων σας στην πανήγυρή μας εδώ, σε αυτή την νευραλγική περιοχή της πόλεως του Βόλου, εδώ στην ενορία που φέρει το όνομα της Αγίας και Προστάτηδος της Παρασκευής της Ανθλοφόρου. Και λέγω συγκινητική γιατί όντως παρόλες τις δυσκολίες και τις αδειξότητες της περίοδου που διανύουμε, λαμβάνοντας όλα τα μέτρα, είστε προσκυνητές της Αγίας της εικόνος και αποδεικνύεται έτσι για άλλη μια φορά η ευλάβεια και η αγάπη στην Αγία και μάρτυρα της Εκκλησίας μας. Και είναι αυτό ένα γεγονός που το βιώνει η Ορθόδοξη Εκκλησία, γιατί θα έλεγε κανείς υπάρχει μια ευαισθησία, μια ιδιαίτερη αγάπη και ευλάβεια στους μάρτυρες της Εκκλησίας μας. Και ίσως αυτό είναι δικαιολογημένο, γιατί πρώτα-πρώτα νιώθουμε όλοι οι πιστοί ότι οι μάρτυρες είναι μέσα από τα σπλάχνα μας, είναι κάποιοι σαν και εμάς. Γιατί όταν δει κανείς τους βίους των μαρτύρων της Εκκλησίας μας διαπιστώνει ότι προέρχονται από όλα τα στρώματα της ανθρώπινης κοινωνίας. Μικρά παιδιά, άνδρες, γυναίκες, μορφωμένοι, μη μορφωμένοι. Κάθε άνθρωπος που νιώθει ότι ανήκει σε μια ομάδα ανθρώπων βρίσκει έναν μάρτυρα της Εκκλησίας, μια μάρτυρα που θα έλεγε κανείς ότι εκπροσωπεί αυτή την κοινωνική ομάδα. Και επίσης φαίνεται πως νιώθουμε οι πιστοί ότι ο μάρτυρας είναι ένας αυθεντικός άνθρωπος της πίστεως. Γιατί δεν μπορεί κανείς να δώσει τη ζωή του και το αίμα του εάν δεν πιστεύει, εάν δεν έχει αυτή την μεγάλη πίστη που μετατρέπεται σε θείο έρωτα και αγάπη για τον Χριστό. Γιατί αυτοί είναι οι μάρτυρες της Εκκλησίας μας. Είναι αυτοί που αγάπησαν τον Χριστό και πίστεψαν στην θεανδρικότητά του και στην Ανάστασή του. Πίστεψαν δηλαδή αυτό που είναι το συγκλονιστικό γεγονός της πίστεώς μας. Ότι ο Θεός έγινε άνθρωπος, έγινε ένας από μας, πήρε τη σάρκα μας, μας έδωσε το μυστήριο της ευχαριστίας και την κοινωνία του σώματος και του αίματος και είναι αυτό το αναστημένο σώμα του Χριστού μας. Και ο μάρτυρας αυτό το βιώνει, το ξέρει, το γνωρίζει, το πιστεύει και είναι έτοιμος να μαρτυρήσει και μαρτυρεί για την Ανάσταση του Χριστού. Είναι έπειτα ο μάρτυρας αυτός που αντιστέκεται σε αυτόν που θέλει να τον οδηγήσει σε μια άρνηση της πίστεώς του. Αντιστέκεται αλλά με έναν τρόπο μοναδικό. Ενώ δέχεται βία, δεν ανταποδίδει ποτέ τη βία. Είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό των μαρτύρων της Εκκλησίας μας. Θα έλεγε κανείς ότι είναι ακριβώς η μη βία. Είναι αυτοί που εκφράζουν την πίστη τους, που επιμένουν στην πίστη αυτή, που θυσιάζουν τη ζωή τους, χωρίς όμως οι ίδιοι να ασκήσουν καθόλου και καμία βία. Είναι ακριβώς αυτό που πήραν από τον Χριστό, τη δική του πραότητα, τη δική του ταπείνωση, αυτό που έδειξε ο Χριστός στον καθέναν από εμάς να γίνει τρόπος της ζωής μας. Γι' αυτό και μέσα στην υμνοδία της Μάρτυρος Παρασκευής αναφέρεται η πραότητά της. Παρέμεινε απόλυτα ήρεμη, σε τέτοιο βαθμό μάλιστα που ενώ υπέστη τα πάνδυνα δεν έδειξε καθόλου να υποφέρει, ενώ πονούσε. Και αυτό μάλιστα έγινε αιτία πολλοί παρόντες στο μαρτύριό της να πιστέψουν στο Χριστό, γιατί ήξεραν ότι μόνο ένας Θεός μπορεί να δώσει μια τέτοια δύναμη σε ένα ανθρώπινο αδύναμο πλάσμα όπως ήταν αυτή η γυναίκα να μπορεί να αντέξει τέτοιου είδους μαρτύρια. Και ένα ακόμη στοιχείο που έχουν οι μάρτυρες είναι ότι ξέρουν πως εκείνη την ώρα που ομολογούν την πίστη στον Χριστό δεν είναι μόνοι τους. Είναι ο Χριστός μαζί τους αλλά και όλοι οι υπόλοιποι πιστοί.
έχουν πλήρη συνείδηση ότι ανήκουν μέσα στην κοινότητα, είναι το σώμα του Χριστού. Εκείνη την ώρα το μαρτύριο δεν είναι ατομικό γεγονός, αλλά είναι ένα γεγονός που γίνεται μαρτυρία για όλη τη χριστιανική κοινότητα, για όλους τους πιστούς. Εξού και οι πιστοί αγάπησαν από την πρώτη στιγμή τους μάρτυρες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά εκεί στους τάφους των τελούσαν το μυστήριο της ευχαριστίας, γιατί ένιωθαν με την πίστη στην Ανάσταση και την αιωνιότητα ότι γίνονται ένα με τον μάρτυρα και αγιάζονται και αυτοί μαζί του. Και από τότε και εμείς σε κάθε Αγία Τράπεζα έχουμε τα λείψανα των μαρτύρων μέσα σε αυτά, προκειμένου να λειτουργούμε μαζί τους και να παίρνουμε και εμείς αυτή την χάρη ότι είμαστε όλοι το σώμα του Χριστού. Και αυτοί μεν Ολυμπιονίκες, θα έλεγε κανείς, της πίστεως, έδωσαν την μαρτυρία και έχισαν το αίμα τους, αλλά το έκαναν για όλους εμάς που καλούμεθα να ακολουθήσουμε στα βήματά τους και να δώσουμε την μαρτυρία της πίστεως του Χριστού μέσα στον κόσμο.